στα κεντρικά σημεία σε γειτονίες της πόλης μας, είναι λογικό να δημιουργήσει μια ανησυχία σχετικά με τις επιπτώσεις στην υγεία των κατοίκων. Βεβαίως αυτή η αναρχία δεν δημιουργήθηκε από παρθενογένεση. Ούτε οφείλεται, αν θέλετε, σε παραβίαση νομοθεσίας αυτής και της υφιστάμενης. Ο δρόμος ανοίχτηκε μέσα από την νομοθεσία και οδηγίες που ψηφίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, αφορά την απελευθέρωση των επικοινωνιών. Οι κυβερνήσεις των προηγούμενων ετών αλλά και η σημερινή κυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, μέσα από τη λογική των ιδιωτικοποιήσεων και του ανοιχτού επενδυτικού τοπίου που εφαρμόζονται για το κεφάλαιο στον χώρο, έχουν δημιουργήσει αυτή την ασυδοσία στον χώρο των τηλεπικοινωνιών. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι μοναδικό κριτήριο είναι η ανάπτυξη των κερδών και όχι οι λαϊκές ανάγκες. Όλο το νομοθετικό πλαίσιο, και μας το είπε πάρα πολύ σωστά ο εισηγητής της υπηρεσίας μας και είναι πραγματικά αξιέπαινη η προσπάθειά τους, δείχνει αυτό το πράγμα, ότι μέσα από τις ΕΚΧΟ είναι ο δούριος ύπος για να λύσουν μια σειρά τέτοια ζητήματα, ελέγχουν κλπ. Και αν θέλετε, όταν εμείς λέγαμε ότι η συνθήκη του Μάστρη που ψήφιζαν ουδού Πασόκ συνασπισμός, αυτά θα έφερνε, κάποιοι μας έλεγαν γραφικούς και συνωμοσιολόγους. Τελικά αυτό που προστατεύεται σήμερα κατά τη γνώμη μας με αυτό το δομικό πλαίσιο είναι τα κέρδη των πολυεθνικών του χώρου και τίποτα άλλο. 38 παράδειγμα είναι ότι με την εγκύκλιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος σχετικά με την ύπαρξη υπεύθυνη δήλωση του ιδιοκτήτη για την κατασκευή κεραίας κινητής τηλεφωνίας, διατυπώνεται πιο ότι ο Δήμος δεν έχει καμιά αρμοδιότητα πλην της πολυοδομικής. Τι ζητάμε και τι προτείνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πρώτον, να ελεγχθούν όλες οι κεραίες κινητής τηλεφωνίας και οι υπόλοιπες, είτε μέσω ΕΑΕ, είτε μέσω του τρόπου που σας είπα, εφόσον διερευνηθεί περαιτέρω εάν συμφωνήσετε, ξεκινώντας από τον ιστό, αστικό ιστό και δει τα σχολεία, σταθμούς κλπ. Τον τρόπο εννοώ μέσω του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και του κυρίου κάπου του καθηγητή εκεί. Δεύτερον, να αγοραστούν εντός του έτους με αναμόρφωση του προϋπολογισμού τα μηχανήματα που κάνει λόγο η υπηρεσία και να δημιουργηθεί σταθμός ελέγχου με ευθύνη της δικής μας υπηρεσίας που κατέτος θα διενεργεί ελέγχους και θα ενημερώνει, ενώ σε περίπτωση υπερβάσεων να πέφτουν οι ασφάλειες. Τρίτον, να είναι δημοσιευμένες στο διαδίκτυο, στην ιστοσελίδα του Δήμου, όλες οι κεραίες που λειτουργούν σήμερα, ώστε να υπάρχει ενημέρωση των κατοίκων των αντίστοιχων περιοχών με τις εκπομπές τους. Τέταρτον, τα όρια εκπομπών των κεραίων να διαμορφωθούν με βάση την ανάγκη για την προστασία της υγείας του λαού, σε κάθε περίπτωση να μειωθούν με βάση τα σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα. Να απαιτήσουν να οριστεί ζώνη απαγόρευσης τοποθέτησης κεραίων κινητής τηλεφωνίας ΕΚΧΟ οποιασδήποτε σε ακτήρα 400 μέτρων από χώρο συνάθρησης και όχι όπως το προβλέπει σήμερα η νομοθεσία και κάνει λόγο στην εισήγησή του κ. Δελιγιάννης, ότι στην περίμετρο 300 μέτρων που στην ουσία βάζει αυτό το ποσοστό που αναφέρθηκε το 60% αλλά επιτρέπει ακόμα και δίπλα στο σχολείο να υπάρχει μια τέτοια κεραία. Το γεγονός ότι θα πρέπει ο Δήμος να τα φτιάχνουν μικρά διαστήματα, ενδεχομένως ηθήσια, να καλύπτει τις μετρήσεις πρωτίστως γύρω από τα σχολεία, δεδομένου ότι όπως τον γνωρίζουμε ο παιδικός κέφαλος αναπτύσσεται και αυτή η φάση της ανάπτυξης είναι σαφώς πιο ευαίσθητος απέναντι στις ακτινοβολίες. Και επίσης, συμφωνήσουμε με τη μείωση των εκπομπών, βεβαίως η τεχνολογία προχωράει. Ζούμε, είτε το θέλουμε είτε όχι, μέσα στα κύματα. Δεν μπορεί ακόμα να ταυτοποιηθεί το τι προβλήματα δημιουργούν. Θα χρειαστούν ακόμα ίσως αρκετές δεκαετίες, προκειμένου να δούμε αν κάποιες παθήσεις έχουν αυξητική τάση ή όχι. Και επίσης, θέλω να ρωτήσω τον κύριο Δελιγιάννη, εμείς επιτρέπεται να έχουμε τέτοιο μηχάνημα, να χειριζόμαστε τέτοιο μηχάνημα. Και τι συντήρηση μπορεί να έχει ένα τέτοιο μηχάνημα για να διαμορφώσουμε τη δική μας πρόταση. Δεν απαγορεύεται πλήν όμως για προκειμένου μετρήσεις να είναι προς τα έξω ανακοινώσιμες, πρέπει να πιστοποιηθούμε προς αυτό.
Εγώ τουλάχιστον προσωπικά θα επιμείνω στην εισήγηση της υπηρεσίας σαν άμεση απόφαση για να προχωρήσουμε άμεσα στις μετρήσεις και με κάποια στοιχεία, σημεία που όποια προτείνει η υπηρεσία επιπλέον και μέχρι να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που θα έχουμε σύντομα να έχει διερευνηθεί και το υπόλοιπο πλαίσιο και να δούμε αν μπορούμε να κάνουμε και κάτι περισσότερο και να επανέλθουμε στα επόμενα θέματα, στα υπόλοιπα που συζήτησαμε τώρα. Συμφωνείτε? Για να διερευνήσει και το θέμα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ναι. Αυτό ο κ. Σκούφαλος θα δώσει τα στοιχεία στον κ. Δελγιάννη για να κάνει μια επικοινωνία και μαζί με τα υπόλοιπα να μας ενημερώσει και γι' αυτό. Η ψήφος μου είναι με επιφυλάξεις. Με επιφυλάξεις θετική θέλω να το καταθέσω. Για το λόγο ότι θεωρούμε όσον αφορά το μηχάνημα ότι μπορεί να αγοραστεί και να έρχονται κάποιες άλλες λειτουργίες. Από εκεί πέρα λόγω του ότι το θέμα είναι ευαίσθητο. Δεν θα θέλαμε να δώσουμε αρνητική ψήφο. Άρα, απόφαση. Επειδή και στην εισήγησή μου το είπα, θεωρώ και εγώ ότι το μηχάνημα αυτό μπορεί με βάση τα οικονομικά του Δήμου να αγοραστεί. Δεν βλέπω να υπάρχει πρόβλημα, δεν είναι μεγάλο το κόστος, μπορεί να αγοραστεί. Το βασικό πρόβλημα είναι όταν πάρουμε ένα μηχάνημα, μπορούμε να το δουλέψουμε ή όχι. Αυτά θα διερευνήσουμε και θα επανέλθει το θέμα για να ξέρουμε πώς θα δουλέψουμε. Γιατί, κύριε Εκδεσί, αν μας ζητήσει ακτινοφυσικό για να το δουλέψει, είναι προφανώς. Ναι, ναι.